Και θα έρχονται και να πάρτε και άλλα μέτρα. Μπράβο. Κάθε 3 μήνες θα είμαστε όπως στον ναρκωμανί, θα μας δίνουν τη δόση μας. Αν δεν έκαναμε ό,τι έκαναμε, θα μας φέρουν άλλη δόση. Στο τέλος μπορεί να έχουμε και lethal dose. Θα ξοφλήσουμε φυσικό αέρα και τη λύση του Κυπριακού, κύριε Παπαδοπούλου. Αυτό μην έχετε έννοια, θα μας τα λύσουν όλα. Εγώ θεωρώ, κύριε Μιλωνά, ότι υπήρχαν κάποιες εναλλακτικές προτάσεις. Δεν ξέρω αν υπήρχε μια επιτροπή που να τις μελέτησε όλες. Ακούστηκαν και για τον Σόρα, ακούστηκαν και για τον κύριο Χαραλαμπάκη, ακούστηκαν και για τους Κινέζους. Ακούστηκαν και για την. Και για πατριωτικό κούρεμα ακούστηκαν. Και για πατριωτικό κούρεμα ακούστηκαν πολλά. Αλλά... Εγώ ακόμα δεν ξέρω το εύρος του μνημονίου, πόσο θα είναι το ποσό. Άλλοι έλεγαν ήταν 2,5, έγιναν 4,5, έγιναν 10, 13, 14, 17, 23, 30. Συγγνώμη, αλλά ποιος ξέρει ακριβώς. Δεν είναι όπως τον πίθον τον Δαναίδο, θα βάζουμε διαρκώς λεφτά με κουρέματα από ανθρώπους που ίδρωσαν να μαζέψουν τα λεφτά. Και λυπούμε για το κουρέμα, πραγματικά λυπούμε. Και όταν κάποιοι μιλούσαν, σίγουρα όλοι έπρεπε να έχουμε ένα εναλλακτικό σχέδιο. Αλλά σχέδια, εγώ άκουγα ότι υπήρχαν πολλά στο τραπέζι. Αν τελικά η Τρόικα παρενέβηκε για να μην αξιοποιήσουμε κανέναν από αυτά, πρέπει υπεύθυνα να βγει η κυβέρνηση και να μας πει ποια σχέδια ετώθηκαν ενώπιον της, ποιος τα μελέτησε, τι ήταν το συμπέρασμα και να τα καταγγείλει. Αν ο κύριος Σόρας λέει ψέματα, να το διερευνήσουμε. Σωστό. Διότι εγώ τον είδα προχτές. Πριν να πάνε να ψηφίσουν οι βουλευτές, τον είδα σε μια ομίγυρη άλλων ανθρώπων που αγωνιούσαμε. Τι θα γίνει. Ο άνθρωπος υποστηρίζει έχει 47 δις. Να διερευνηθεί, να πάει επίσημα το αρμόδιο Υπουργείο, να στείλει, θέλει πρωτόκολλα, να τα στείλει, να τα δούμε. Κυρία Παπαδοπούλου, εμείς σαν εκπομπή και σαν κανάλι καθηκόντως, δώσαμε τον λόγο στον κύριο Σόρα να πει τι θα πει, δώσαμε και τον λόγο σε κάποιους άλλους ανθρώπους που λένε ότι δεν είναι σοβαρά. Από εκεί πέρα υπάρχουν συντεταγμένα όργανα να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Μα δεν θα λυθούν αυτά δημόσια με τον διάλογο. Θέλω να μου πείτε κάτι. Με παΐοντες. Θέλω να μου πείτε κάτι, κύριε Παπαδοπούλου, και να κλείσουμε σιγά σιγά.